Εγώ θεωρώ ότι ο διάλογος χωρίς το Κυπριακό μέσα είναι κενός. Δεν θα οδηγήσει, πιστεύω, πουθενά. Θα κάνω μια αναδρομή στο παρελθόν, ένα δευτερόλεπτο μόνο. Ναι. Η υπόθεση Εργένεκον έφερε στην επιφάνεια διάφορα σχέδια επιχειρήσεων των Τούρκων. Μετά τα οποία προελάμβαναν τα επεισόδια να καταρρίψουν μόνοι τους αεροσκάφη, να επιτεθούν στον Εύρο και στα νησιά και όλα τα σχετικά, τα οποία έχουν δημοσιευθεί, έτσι δεν είναι κάτι που είναι κρυφό. Εκεί η βασική προϋπόθεση ποια ήταν σε όλα αυτά τα σχέδια? Ότι το Κυπριακό δεν θα έχει λυθεί και η Κύπρος θα τηρείται ως όμηρος για οποιαδήποτε ενέργεια σε βάρος των Ελλήνων. Άρα λοιπόν εγώ θεωρώ ότι αυτή η πολιτική της Τουρκίας δεν έχει αλλάξει. Την Τουρκία κρατάει το Κυπριακό ανοιχτό με αυτόν τον τρόπο τώρα, θεωρώντας τα δύο κράτη, το οποίο γνωρίζει ότι δεν είναι αποδεκτό από την ελληνική Κυπριακή ούτε από την ελληνική πλευρά ούτε από τη διεθνή κοινότητα, έτσι ώστε τη όποια διευθέτηση, εάν πάει καλά ή δεν πάει καλά σύμφωνα με τα συμφέροντά της, να έχει ένα μοχλό πιέσεως προς αυτή την κατεύθυνση. Υπό η στρατηγική των δύο κρατών αλλάζει τους κανόνες του παιχνιδιού. Διότι αν υπάρξει, όπως λέει η Τουρκία, έτσι δεν μιλάμε ότι θα αναγνωριστεί διεθνώς, νέο κράτος, το νέο κράτος αυτό πρέπει να χαράξει θαλάσσιες ζώνες. Άρα λοιπόν μπαίνει ένας νέος παίχτης που μέχρι τώρα, αλλά μέσω αυτό η Τουρκία θα αρχίσει να κάνει παιχνίδι και σε αυτό. Όλα αυτά τα οποία λέει τώρα για το ότι οι Έλληνες είναι επιτιθέμενοι και όλα αυτά τα πράγματα, προφανώς αυτά δεν έχουν καμία βάση στην πραγματικότητα. Όλοι γνωρίζουν πολύ καλά τι έγινε το 1964 όταν αποχώρησαν, δημιουργήθηκαν θύλακες, δηλαδή στην ουσία η Τουρκία. Μην ξεγελιόμαστε κι εμείς. Ο διαχωρισμός στην Κύπρο έγινε το 1964, δεν έγινε το 1974. Το 1974 οριστικοποιήθηκε. Αποχώρησαν από τη διοίκηση της Κύπρου και τέλος πάντων, για να ξέρουμε και ποιος διοικούσε, η διοίκηση των τουρκοκυπριακών τμήματων, οι θύλακες δηλαδή στην πράξη, διοικούνται από Τούρκους αξιωματικούς. Δεκτάς και οι υπόλοιποι ήταν εντός εισαγωγικών μπροστινοί, έτσι για να χρησιμοποιήσω έναν όρο, οι οποίοι εμφανίζονταν. Στην πράξη διοικούσε ο τουρκικός στρατός. Νομίζω ότι το μυστικό κρύβεται στην μια λέξη που είπε ο αναλυτής εκεί που έλεγε ότι έχουν ανάγκη τα F-16. Ότι αν χρειαστεί να κάνουμε μια επίθεση δεν είναι επαρκή αυτά τα αεροπλάνα. Άρα λοιπόν εδώ βρίσκεται το μυστικό. Ότι η Τουρκία, δεν λέω σε ποιον θα κάνει επίθεση, ο καθένας μπορεί να φανταστεί ό,τι θέλει. Αλλά εάν θέλει να κάνει επιθετικές επιχειρήσεις η Τουρκία, θα πρέπει να έχει τα ανάλογα μέσα και δυνατότητες. Και προφανώς εκεί που θεωρεί ότι έχει το μεγαλύτερο κενό είναι στο αεροπορικό όπλο. Και γι' αυτό εστιάζει τόσο πολύ στην αναβάθμιση των F-16, διότι η αναβάθμιση των F-16 προέκυψε ως αναγκαίο κακό για την Τουρκία. Γιατί όπως ξέρετε η Τουρκία ήταν στο πρόγραμμα των F-35, από το οποίο αποβλήθηκε λόγω της αγοράς του συστήματος S-400. Άρα λοιπόν η Τουρκία στρατηγικά, γιατί αυτό πρέπει να δούμε, μην βλέπουμε τώρα τεχνικά τις ημερομηνίες και όλα αυτά τα θέματα, στρατηγικά η Τουρκία σχεδιάζει στην μακροπρόθεσμα να έχει μια επιθετική στρατηγική η οποία μπορεί να περιλάβει και στρατιωτικές επιχειρήσεις. Άλλωστε το έχουμε πει επανειλημμένως ότι η Τουρκία, η κουλτούρα της είναι αυτή της στρατιωτικής ισχύως. Είναι ξεκάθαρο ότι πρόκειται για μια εσφαλμένη πολιτική της Τουρκίας, η οποία δημιουργήθηκε τα προηγούμενα 10 χρόνια όταν άρχισε να αντιπαρατίθεται με όλους τους παίχτες. Με πού? Με τον κόλπο, με τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα, Σαουδική Αραβία, Αίγυπτο, με τους πάντες να έρχεται σε αντιπαράθεση και να δημιουργεί μια αναστάτωση. Αυτό λοιπόν δημιουργεί μια αστάθεια στο σύστημα ασφαλείας της περιοχής. Επομένως, οι διάφοροι παίχτες συνασπίστηκαν, έγιναν οι διάφορες ομαδοποιήσεις και μετά από αυτό, βλέποντας η Τουρκία και πέφτοντας στην μεγάλη οικονομική κρίση στην οποία περιήλθε λόγω και των εσφαλμένων οικονομικών πολιτικών του Προέδρου Ερντογάν, έχει τώρα μπει σε μια νέα φάση, προσπαθεί να ανακρούσει πρίμνα και να αρχίσει να βελτιώνει τις σχέσεις της. Δεν είναι εύκολα όταν έχεις ακολουθήσει μια πολιτική μακροχρόνια, ξαφνικά πατάς το κουμπί και αλλάζει η πολιτική. Η πολιτική θέλει κάποιο χρόνο για να προσαρμοστεί, να δώσεις τα διαπιστευτήρια ότι είσαι αξιόπιστος και ότι πραγματικά κινείσαι προς αυτή την κατεύθυνση την οποία θέλεις να ακολουθήσεις και την οποία διακηρύττεις.
Είναι όμως πέραν αυτών, τα πιστήρια δεν είναι πάντοτε θετικά. Και θα σας πω για την περίπτωση της Αρμενίας. Γιατί μπορεί η Τουρκία να δήλωσε ότι εμείς δεν είχαμε καμία εμπλοκή. Στην πράξη όμως είδαμε τον Ερντογάν να βρίσκεται και να πηγαίνει συμβολικά στην περιοχή του Ναχιτσεβάν. Μια κουβέντα έχω να πω πάνω στο θέμα των εξοπλισμών και στο θέμα της Αμερικής. Στην πρόσφατη συνέντευξή του στην Καθημερινή, ο Τζον Μπόλτον είπε ότι δεν ασκούμε επαρκή πίεση στην Τουρκία. Δεύτερον, σε ό,τι αφορά τον Αγκόρνο Καραμπάχ, εμφανίζονται αναλυτές οι οποίοι λένε ότι πρέπει να αναπτυχθούν δυνάμεις του ΟΗΕ, ακόμα και αμερικανικές δυνάμεις, προκειμένου να μην επιτραπεί να φτιαχτεί ο διάδρομος του Ζαγκεζούρ, το οποίο είναι ένας διάδρομος του τουρκικού μεγαλοειδιατισμού που θα συνδέσει όλες τις τουρανικές φυλές. Άρα λοιπόν βρισκόμαστε στην Αμερική, υπάρχουν φωνές οι οποίες βλέπουν με διαφορετική οπτική γωνία τα τεκτενόμενα από την Τουρκία στην περιοχή.